Έλα, καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλή χρονιά για όσους δεν είδατε το προηγούμενο βίντεο. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, να σας βρει και ο χρόνος όπως περιμένατε και όπως θέλατε. Και έχουμε να συζητήσουμε νέα πραγματάκια, πράγματα τα οποία σας απασχολούν και μου στέλνετε μηνύματα, και να σας πω και εγώ κάποια καινούργια πραγματάκια. Χρονικά, για να καταλάβετε, είμαστε πριν ανέβει το προηγούμενο βίντεο, δηλαδή σήμερα έχουμε 8 Ιανουαρίου. Να σας πω, δεν γίνεται κάθε βίντεο να έχει τουλάχιστον 1000 views και να έχετε κάνει subscribe μόνο 200 άτομα. Κάντε subscribe, να βλέπετε Σιρόκο, να βλέπετε μένα, να βλέπετε τη σειρά που γουστάρετε εδώ πέρα με το αυτοκίνητο. Δεν γίνεται μόνο το 1/4, το 20% από τα views που βαράμε και πάμε τάπα, και thank you very much γι' αυτό, να κάνουν ένα subscribe. Οπότε σπάστε το κουμπί, σπάστε το. Θέλω μετά από αυτό το βίντεο να έχουμε ανέβει τουλάχιστον 100 άτομα, ρε παιδιά. Βαρέστε το εκεί πέρα, και εμένα με στηρίζει αυτό πιο πολύ εδώ μέσα. Αν δεν φάνηκε στην κάμερα, έδειξα το μυαλό μου, γιατί μου δίνει ένα κίνητρο να συνεχίσω αυτό που κάνω με περισσότερο effort, με περισσότερη όρεξη κτλ. Δώστε μου ένα feedback, πώς το λένε, ένα feedback ότι γουστάρετε και θέλετε, και εγώ θα το σπάσω και είμαι εδώ και για σας, για να κάνω βιντεάκια και αβέρτα και να το σπάσω, και σας το υπόσχομαι. Αυτά όσο αφορά το subscribe. Ακόμα μερικοί δεν το έχουν κάνει. Πάτα το κάτω, ρε. Πάτα το, τι περιμένεις? Τέλος με το subscribe. Λοιπόν, ας θεωρήσω ότι έχεις κάνει. Πάμε στο επόμενο βήμα. Είμαστε μέσα στο Σιρόκο, Θεσσαλονίκη είμαστε αυτή τη στιγμή, και θα πάμε προς τις Σέρρες. Καλή σχολική χρονιά. Όχι, βασικά δεν λέμε καλή σχολική χρονιά. Καλή συνέχεια της σχολικής χρονιάς. Είστε μετά από διακοπές Χριστουγέννων. Κουράγιο στους φοιτητές που ξαναρχίζουν και τώρα είναι πολύ σύντομα η εξεταστική τους. Είμαι και εγώ μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Και πολλά φιλιά, πάρα πολλά φιλιά σε όλους τους φαντάρους εκεί πέρα που μου στέλνουν μηνύματα ότι είναι μέσα στο στρατόπεδο, και όσο έχουν χρόνο και τα λοιπά βάζουν τα βιντεάκια και γουστάρουν. Παιδιά, είναι ένα αναγκαίο κακό, οπότε κάντε υπομονή, σκεφτείτε το θετικά, δείτε ότι έχετε πάρα πολύ χρόνο εκεί μέσα, οπότε μπορείτε να σκεφτείτε με καθαρό μυαλό ξανά και ξανά διάφορα πράγματα τα οποία θέλετε να κάνετε όταν βγείτε από εκεί πέρα, είτε επαγγελματικά, είτε ερωτικά, είτε πλάνα, είτε οτιδήποτε. Έχετε πάρα πολύ χρόνο, οπότε αντί να σκρολάρετε στο TikTok και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο μπορεί να κάνει κάποιος τόσες ώρες εκεί μέσα, μέρες, μήνες κτλ, σκεφτείτε, βάλτε κάτω τα πράγματα και κάντε ένα πλάνο για να βγείτε από εκεί μέσα άλλοι άνθρωποι και να είστε έτοιμοι να υλοποιήσετε όλα αυτά τα πράγματα τα οποία θα έχετε σκεφτεί. Αυτή είναι η πιο μεγάλη μου συμβουλή. Καλή δύναμη, καλή θητεία να έχετε όλοι, και πάρα πολλά φιλιά σε όλα τα στρατόπεδα εκεί πέρα που είναι κόσμος που μας βλέπει, και στέλνω την αγάπη μου. Τώρα, άλλο θέμα. Όσο αφορά τα προβληματάκια με το Σιρόκο τα οποία σας αναφέρω, υπάρχει ένα πρόβλημα με τον ημάντα. Το Σιρόκο δεν έχει ημάντα χρονισμού, έχει καδένα. Με τον άλλον τον ημάντα που είναι δυναμό, κλιματιστικό, και δεν θυμάμαι τι άλλο πιάνει. Τον άλλον τον ημάντα ίσα όταν είναι κρύος κάνει ένα γρούτσου. Οπότε περιμένω να έρθει το ανταλλακτικό, το παρήγγειλα, γιατί μου πρότεινε ο μηχανικός από μια συγκεκριμένη εταιρεία να έρθει. Θα το κάνουμε βίντεο, εννοείται, όταν έρθει, και το κάνουμε. Σε μια εβδομάδα θα γίνει όλο αυτό ενημερωτικά, οπότε θα το γυρίσω και αυτό βίντεο για να τα ξέρετε κτλ. Όπως ό,τι πράγμα έχει μπει μηχανικά σε φάση service ή αναλώσιμο το οποίο ήθελε αλλαγή, το κάνω βιντεάκι, τα βλέπετε όλα, τα γνωρίζετε όλα. Χαίρομαι που γουστάρετε και την καλή αλλά και την κακή εντός εισαγωγικών πλευρά του αυτοκινήτου αυτού. Έχω τόσα πολλά πράγματα να σας πω και χάνομαι λίγο στις σκέψεις μου, να σας πω την αλήθεια, οπότε συγχωρήστε με αν κάνω έτσι τις παύσεις κτλ. Τα σχόλιά σας, να ξέρετε, τα διαβάζω όλα, και ευχαριστώ κιόλας που γράφετε πάρα πολλά σχόλια. Βασικά, όταν κάνετε σχόλια και likes, να ξέρετε ότι ο αλγόριθμος του YouTube προωθεί περισσότερο το βίντεο. Επίσης, όταν βλέπετε ένα βίντεο από την αρχή μέχρι το τέλος,
επίσης το προωθεί πάρα πολύ. Αυτό δηλαδή θέλω να κάνετε εσείς για μένα, ας πούμε. Εγώ κάνω τα βιντεάκια για σας. Εσείς για μένα θα ήθελα να κάνετε ένα subscribe, ένα like, να αφήνετε ένα σχόλιο όταν έχετε κέφια ή κάποιες απορίες, και όσο μπορείτε να βλέπετε περισσότερη διάρκεια από το βίντεο, γιατί αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Δεν θέλω τίποτα άλλο, ούτε donate, ούτε τίποτα. Αν κάποιος θέλει, δεν θα πω όχι. Κάτω στην περιγραφή υπάρχει σύνδεσμος για donate στην PayPal, όποιος γουστάρει κτλ. Γιατί είναι ακριβώς σπορ. Δεν είναι όμως υποχρεωτικό κτλ. Όσοι γουστάρετε και θέλετε. Και μια γουλιά καφέ λίγο για να ενυδατωθούμε. Τώρα, είδα πάρα πολλά σχόλια περίεργα, τα οποία μου στείλατε σχετικά με την κατανάλωση. Παιδιά, για το Θεό, δεν έχω κανέναν απολύτως λόγο να σας πω ψέματα για την κατανάλωση. Άντε και σένα σου είπα ότι το σιρόκο καίει 20 λίτρα, ναι, που δεν ισχύει. Ναι, εγώ τι κερδίζω που σου λέω ότι το σιρόκο καίει 20 λίτρα? Δεν βγαίνω λίγο βλαμμένος που έχω πάρει αυτοκίνητο το οποίο καίει 20 λίτρα και κάθομαι και πληρώνω. Δηλαδή δεν μπορώ με ποια λογική μου στέλνετε μηνύματα του τύπου ότι δεν καίει τόσο και κάνει και ράνει. Είπα σε ένα βίντεο στο main channel ότι το σιρόκο καίει 10 λίτρα μεικτά. Ωραία. Normal κατανάλωση καίει 10 λίτρα μεικτά. Προφανώς στο ταξίδι καίει λιγότερο. Στα εκτός τώρα, ας πούμε, θα κάψει λιγότερο. Όταν, ας πούμε, στο ταξίδι να καίει 8, μέσα στην πόλη να καίει 12, και από εκεί προκύπτουν τα 10 λίτρα μεικτά. Ειλικρινά, δείτε και ένα αυτοκίνητο, ένα Porsche, τι είναι αυτό, 911 πρέπει να είναι. Για χαζέψτε λίγο. Ένα καρέρα. Πάμε να το πατήσουμε λίγο. Λοιπόν, ειλικρινά, για να επιστρέψω και να κλείσω με το προηγούμενο θέμα της κατανάλωσης, δεν έχω κανένα απολύτως θέμα. Αν θέλετε να κάνουμε ένα βίντεο το οποίο θα είναι η διαδρομή Σέρρες Θεσσαλονίκη, Θεσσαλονίκη Σέρρες κτλ., που είναι περίπου στα 80-85 χιλιόμετρα, να δείτε τι κατανάλωση θα έχουμε. Μπορώ επίσης να κάνουμε και βίντεο μέσα στην πόλη, να δείτε πόσο καίει μέσα στην πόλη. Και όταν λέω με normal οδήγηση, εννοώ ακολουθώντας πάντα τα ανώτατα όρια. Ας πούμε το όριο είναι 130, εγώ πάμε 125 τώρα, 120, κάτσε να δούμε και πόσο πάμε. 122, ωραία. Αυτό είναι όλο. Γενικά αυτό το κανάλι ξεκίνησε από ένα κανάλι το οποίο το έκανα για δεύτερο κανάλι, μπας και μαζέψει 50 views κτλ. Οπότε έλεγα θα ανεβάζω που και που, και αν μαζέψει 50 views το ένα βίντεο, το πρώτο που είχα ανεβάσει και τα λοιπά, θα το συνεχίσω και τέτοια. Βλέπετε ότι εγώ κοιτάω ότι το πάτε τάπα και κάνω βίντεο κάθε εβδομάδα, ίσως και παραπάνω από ένα βίντεο την εβδομάδα. Έχετε και το βλέπετε, και όλα τα βίντεο είναι τουλάχιστον 10 λεπτά, γιατί ξέρω ότι γουστάρετε τα μεγάλα βίντεο και τα μικρά δεν τα θέλετε και τέτοια. Τώρα, έχω γυρίσει, παιδιά, 3 βίντεο με χορηγούς, με συνεργάτες, συγγνώμη, χορηγάτες. Ίσως αυτή η λέξη να τα κάνει όλα, και χορηγούς και συνεργάτες μαζί. Λοιπόν, τα οποία αφορούν πλήσιμο αυτοκινήτου. Ωραία, θα τα δείτε όλα στο main channel αυτά. Οπότε κάντε ένα subscribe και εκεί πέρα για να τα βλέπετε όλα. Έχω πιάσει κάθε είδους και τρόπο πλησίματος που μπορεί να έχει ένα αυτοκίνητο, πέρα από βούρτσα, έτσι. Βούρτσα δεν βάζω το αυτοκίνητο, για να δείτε, να τα συγκρίνετε, να δείτε και τα αποτελέσματα, τι γίνεται στην κάθε περίπτωση. Και μάλιστα όλα είναι διαφορετικού κόστους. Δηλαδή θα δείτε βίντεο το οποίο πλήσιμο ξεκινάει από τα 5 ευρώ, ωραία, μέσα έξω 5 ευρώ. Θα δείτε πλήσιμο το οποίο κάνει 10 ευρώ, 15 ευρώ, και θα φτάσετε και σε ένα πολύ τερματισμένο πλήσιμο, το οποίο δεν θέλω να πω πάρα πολλά, αλλά σας λέω ότι κάθε τρόπο πλησίματος που μπορείς να κάνεις μέσα στο αυτοκίνητό σου, και μέσα και έξω στο αυτοκίνητό σου, το έχω κάνει σε βίντεο. Οπότε θα έρχονται αβέρτα τέτοια βίντεο για να μπορέσετε να τα δείτε, να τα συγκρίνετε ανάλογα με τη δουλειά και το κόστος το οποίο έχει το καθένα,
Γιατί σίγουρα το να πλένεις το αυτοκίνητο, ας πούμε, εσύ στο χέρι είναι πιο φθηνό από το να το πας και να στο πλύνει ένας επαγγελματίας ο οποίος θα ασχοληθεί με τη λεπτομέρεια. Λέω εγώ τώρα. Δεν σποιλάρω, λέω εγώ τώρα. Δεν είπα εγώ τίποτα για detailer, είπα εγώ τίποτα για detailer, όχι, τίποτα. Εσείς τα νομίζετε αυτά, οι πονηροί. Εσείς οι πονηροί. Την Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στο main channel, το οποίο θα είναι τερματισμένο. Ακόμα το μοντάρω, φανταστείτε, το μοντάρω ήδη 2 μέρες και συνεχίζω. Τι άλλο θα ήθελα να πω? Αν κάποιος ο οποίος ενδιαφέρεται και γνωρίζει να κάνει thumbnail μέσω Canva, μέσω Photoshop, μέσω όποιου προγράμματος θέλει και βγαίνει λίγο στη YouTubeίστικη τη φάση αυτής της περίοδου, θα ήθελα να μου στείλει ένα μήνυμα στο Instagram για να τα πούμε λίγο. Τώρα, ένα άλλο πράγμα. Βρε ποντικοί βαγγίτες, αγαπημένοι μου, τρελιάριδες μου. Μου στέλνετε είναι τόσο αστείο αυτό που κάνετε μερικοί. Μου κάνετε follow στο Instagram, μου στέλνετε μήνυμα, σας απαντάω στο μήνυμα, λύνω την απορία σας και μετά πάτε και κάνετε unfollow. Ιστορέοι εσείς. Και βλέπετε και στέλνετε μήνυμα και τρώω χρόνο να σας απαντήσω, γιατί κάποιοι στέλνετε κάτι κατεβατά. Απίστευτα. Δηλαδή έχω πολλά μηνύματα την ημέρα και στέλνετε και κατεβατά και ηχητικά και πολύ πράγμα. Σας απαντάω και μετά unfollow. Έτσι έπρεπε και εγώ να απαντάω και επειδή το βλέπω unfollow να σβήνω τις απαντήσεις που σας δίνω. Όχι, εντάξει, αστειεύομαι προφανώς, αλλά εντάξει, το κάνετε αυτό, είναι εντάξει, okay. Αυτό για αυτό το κομμάτι. Άλλο το οποίο θέλω να συζητήσουμε είναι, σκέφτομαι, επειδή μου στείλετε κάποιο μήνυμα για το μαρκαδόρο, τον οποίο είχα κάνει τα λάστιχα λευκά, να τα κάνω μία όλα, αλλά να μην γράψω το Ice, να γράψω το Plus, γιατί ούτως ή άλλως πλησιάζει και ο καιρός της αλλαγής από τα λάστιχα, οπότε και να μην βγει καλό θα φύγουν αυτά τα λάστιχα. Οπότε σκέφτομαι να το κάνω. Γράψτε μου λίγο κάτω στα σχόλια άμα είναι καλή ιδέα, δηλαδή θέλετε να το κάνω ή δεν θέλετε. Γράψτε, ξέρω εγώ, ένας να γράψει ναι θέλουμε και ένας να γράψει όχι δεν θέλουμε, και πατήστε like πάνω σε αυτά τα σχόλια, και όποιο έχει τα περισσότερα θα το δοκιμάσω. Άμα το όχι είναι περισσότερα δεν θα το κάνω, άμα το ναι είναι περισσότερα θα το κάνω. Επίσης shout out στο φιλαράκι μου τον Γιώργο, ο οποίος μου έχει δανείσει μια βεντούζα την οποία την έχω βάλει πάνω στην ιεροφή και έχω βάλει την κάμερα εκεί πέρα. Νομίζω είναι από τα καλύτερα πλάνα τα οποία έχετε σε σύγκριση με τα υπόλοιπα, και να βλέπετε εδώ πέρα καντράν, τιμόνι, τα χέρια μου κτλ, αλλά και δρόμο, και νομίζω είναι το καλύτερο να πάρω την ίδια βεντούζα κι εγώ. Πώς σας φαίνεται, γουστάρετε? Είπα, γράψτε μου και αυτό στα σχόλια. Γενικά είπαμε, σας λέω πολλά πράγματα, οπότε γράφτε εκεί αβέρτα. Τώρα έχω μία τερματισμένη ιδέα για βίντεο που δεν θα ανέβει εννοείται σε αυτό το κανάλι, θα ανέβει στο main, αλλά δεν ξέρω αν μπορώ να την υλοποιήσω. Δεν θα σας αποκαλύψω ακόμα, αλλά επειδή δεν ξέρω τώρα και πώς να το πω, επειδή είναι έτσι, ας πούμε, καλούτσικη δουλειά θα βγει από όλο αυτό, δεν ξέρω αν μπορώ να το πραγματοποιήσω μόνος μου ή άμα θέλω άτομο. Αρχικά να σας πω ότι είναι σε άλλη χώρα αυτή η ιδέα. Είναι για άλλη χώρα αυτή η ιδέα, δηλαδή δεν είναι καν για Ελλάδα. Όχι, δεν είναι για την Ελλάδα, θα είναι στα ελληνικά, θα είναι. Απλά όλα τα πλάνα και τα λοιπά και το βίντεο θα γίνει σε άλλη χώρα. Και επειδή ας πούμε έχει budget αυτό, προσπαθώ λίγο να το δω πώς θα γίνει με χορηγία και τα λοιπά. Όποιος ενδιαφέρεται να στηρίξει αυτό το project, και έχει, τι να σας πω, έχει οποιαδήποτε επιχείρηση η οποία θα ήθελε να διαφημιστεί και ταιριάζει στο κανάλι, στείλτε μου λίγο ένα μήνυμα στο Instagram, λίγο να μιλήσουμε.
Γενικά δεν μπορώ να πω ανοιχτά ακόμα την ιδέα σε όλους, πέρα από κάποιο χορηγό να εξηγήσω το πλάνο κτλ. Είμαι ήδη σε επικοινωνία γιατί θέλω να το κάνω αυτό το βίντεο. Δεν έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα και είναι αρκετά τερματισμένο το concept και νομίζω θα πάει και πολύ καλά από θέμα απήχησης. Τώρα, γενικά έχω να μοντάρω 4 βίντεο, οπότε 5 βίντεο. Το vlog του Βόλου που μου στείλατε πότε θα ανέβει το βίντεο του Βόλου, λογικά θα ανέβει την Παρασκευή Sirocco Project. Την επόμενη Παρασκευή θα ανέβει το βίντεο του Βόλου. Οπότε πρώτα θα ανέβει η ανάβαση. Ανέβηκε η ανάβαση βασικά. Τη στιγμή που βλέπετε το βίντεο θα έχει ανέβει η ανάβαση στην πορταριά σε αυτό το κανάλι. Είναι ακριβώς το προηγούμενο βίντεο. Θα βάλω το vlog του Βόλου στην ανάβαση πορταριάς από κάτω και το αντίστροφο, για να το δείτε. Αξίζουν και τα δύο. Δηλαδή ξεκινήσαμε μέσα από το Βόλο και καταλήξαμε τέρμα πάνω σε ένα μαγαζί το οποίο έχει θέα όλο το Βόλο, όλο το Βόλο και τη θάλασσα κτλ. Και εγώ δείχνω το πριν και το μετά στο main channel, και σε αυτό το channel θα δείτε την ανάβαση. Είδατε μάλλον την ανάβαση. Νομίζω ολοκλήρωσα με τις σκέψεις μου. Τώρα δεν ξέρω αν εσείς θέλετε να με ρωτήσετε κάτι άλλο, το αφήνετε κάτω στα σχόλια. Κάνω μια παύση στο βίντεο γιατί κάτι ακόμα είναι το οποίο μου διαφεύγει, να τσεκάρω λίγο και σας ξανανοίγω. Ή μάλλον να μην σας κλείσω, να δείτε λίγο εδώ πέρα στις στροφούλες που μπήκαμε όμορφα και ωραία. Δεν πατάω σχεδόν καθόλου γκάζι. Ίσα ίσα το έχω βάλει στο σπορ να είναι πιο δεμένο το αυτοκίνητο. Και μπαίνουμε normal στις στροφούλες. Ωραίο καφεδάκι αυτό. Θα κάνουμε και ένα μικρό ανοιγματάκι αμέσως μετά το διόδια.
κτέλ μπροστά τάπα πάει, 120 πάμε και δεν του φτάνουμε. Ακραίος κτελατζής. Μάκης 115 τώρα. Στη στροφή. Το κτέλ, δε. Λέτε να είναι Βαγγίτης ο οδηγός. Πήγαμε 130 για να περάσουμε το κτέλ. Πω, τι κίνηση είναι αυτή, γιατί γίνεται τόσο πανικός εδώ, Φουλ πανικός. Και όλη αυτή είναι για Εγνατία Πας. Ωραία, μπρο. Τι έχει γίνει εδώ? Πω, μάγκες, πάμε δίπλα και το χτυπάμε manual, δεν γίνεται. Χαίρετε. Καλή συνέχεια. Άντε καλέ μου Βουλγαρέ. Πάμε, θέλουμε να κάνουμε ένα ανοιγματάκι. Δες το να δω, δες. Σας που φαγωθήκατε, πως τραβάει και πως τραβάει. Αφήσαμε και ένα τάλιρο πίσω για τις ζάντες και τα λάστιχα τα οποία φοράω, που με ρωτήσατε για τις διαστάσεις. Η ζάντα είναι όντως 19 και το λάστιχο είναι 2.35 35-19 οι διαστάσεις που με ρωτήσατε. Αυτά είχα να σας πω. Αν φαίνεται στο βίντεο μπροστά βλέπετε τον Λαϊά, το βλέπω τώρα στο βίντεο ότι δεν φαίνεται, είναι χιονισμένες οι κορυφούλες. Αυτά είχα να σας πω. Φιλιά πάρα πολλά σε όλους, να είστε όλοι καλά, τα φιλιά μου και την αγάπη μου μέχρι το επόμενο. Να είστε όλοι καλά και μην ξεχνάτε subscribe!